Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γλυκάκι. Πάμε να φτιάξουμε εκλέρ. Δεν είναι δύσκολο, αρκεί να προσέξετε τα βήματα που θα σας δείξω. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Έχουμε μισό κιλό γάλα φρέσκο. Θα ρίξουμε 3 κρόκους αυγών. Τους κρόκους, το ασπράδι θα το φυλάξουμε για μετά. 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος φουλ λιπαρά. 50 γραμμάρια νήσεστε ή cornflour, ό,τι έχετε. Και ανάβουμε τη φωτιά μας. Σπάμε τα αυγά, τα θέλουμε από την αρχή όλα τα υλικά, γιατί όταν αρχίζει και ζεσταίνεται το γάλα, το νησεστέ θα αρχίσει να πίζει. Έτσι, λοιπόν, πάμε να το προχωρήσουμε. Η κρεμούλα είναι εύκολη. Ξεκίνησε ο βρασμός, ανακατεύουμε συνέχεια. Να πήξει. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Θα ρίξουμε 90 γραμμάρια βούτυρο. Το ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει και θα ρίξουμε και λίγη βανίλια. Εάν δεν έχετε, θα βάλετε κάψουλες. Θα βάλετε 1 με 2 καψουλίτσες. Ανακατεύουμε συνέχεια μέχρι να λιώσει το βούτυρό μας. Λοιπόν, και θα βάλουμε μεμβράνη από πάνω, θα την ακουμπήσουμε πάνω στην κρεμούλα μας, πάνω στην κρέμα μας. Κοιτάξτε τι ωραία, τι ωραία κρέμα έχει γίνει. Τώρα να ξεκινήσουμε τη ζύμη μας. Εδώ έχουμε 4 αυγά. Θα τα χτυπήσουμε λιγάκι. Ωραία. Και θα τα αφήσουμε στην άκρη. Σε μία κατσαρόλα θα βάλουμε 200 γραμμάρια νερό, 20 γραμμάρια γάλα φρέσκο, 100 γραμμάρια βούτυρο, 20 γραμμάρια ζάχαρη, 1 τσιμπιά αλάτι και θα ανάψουμε τη φωτιά μας να λιώσει το βούτυρο και να ανακατευτούν τα υπόλοιπα υλικά μας. Μόλις λιώσει το βούτυρό μας και ξεκινήσει βρασμός, έχουμε χαμηλά πάντα τη φωτιά, ρίχνουμε 140 γραμμάρια αλεύρι. Και πλέον αρχίζουμε και ανακατεύουμε, το αλεύρι θα πήξει και θα κάνει μια ωραία ζύμη. Δεν θα το βγάλετε από τη φωτιά, θα το αφήσετε γιατί θέλουμε να φύγουν τα υγρά. Εάν δείτε ότι θα πάει να σας κολλήσει κάτω, θα σβήσετε τη φωτιά σας. Είναι σημαντικό να πάρουμε την υγρασία. Έτσι, αυτό θα μου το κάνετε για 2-3 λεπτά. Να φύγει η υγρασία. Βλέπετε η φωτιά είναι πολύ χαμηλά. Εάν έχετε ηλεκτρική κουζίνα θα μου το βάλετε στο 1 στο 2. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Βγάζουμε τώρα από τη φωτιά μας, μεταφέρουμε είτε σε μιξεράκι
είτε σε ένα μπολ για να μπορέσει να κρυώσει, γιατί δεν μπορούμε να ρίξουμε τώρα τα αυγά. Έτσι, ένας καλός τρόπος για να κρυώσει είναι να το βάλετε στο μίξερ και να αρχίσει να δουλεύει μέχρι να φύγει ο αχνός. Μόλις κρυώσει θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Χτυπάμε τα αυγά μας, δυναμώνουμε λίγο τη δύναμη και ρίχνουμε λίγο. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα τη ζύμη σε λιγάκι. Εμάς μας ενδιαφέρει τώρα να βάλουμε λίγη ζύμη στις 4 άκριες, και αυτό γιατί θέλουμε το φύλλο που θα βάλουμε να μείνει σταθερό. Είναι σημαντικό να μην μπορεί να κουνηθεί το φύλλο, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, η ζύμη είναι αυτή, βλέπετε. Δουλεύετε λίγο με το χέρι, είναι σφιχτή, δεν είναι πολύ μαλακιά. Θα πάρουμε τώρα κορνέ, είναι 16 μύτη. Και θα μεταφέρουμε τη ζύμη μας στον κορνέ. Βλέπετε πόσο ελαστική είναι η ζύμη, κοιτάξτε. Λοιπόν, εφόσον βάλαμε σε κορνέ, έχουμε βάλει την λαδόκολλά μας, πάμε να κάνουμε τα εκλέρ μας. Μην σας φοβίζουν αυτό, θα το διορθώσουμε μετά, θα δείτε πώς. Λοιπόν, πάμε να διορθώσουμε. Παίρνετε λίγο νερό με το δάχτυλό σας και απλά διορθώνετε. Βλέπετε πόσο εύκολα διορθώνετε. Λίγο νερό στο δάχτυλο και διορθώνετε. Τα ασπράδια που κρατήσαμε από την κρέμα μας θα τα χτυπήσουμε λιγάκι. Και θα περάσουμε τα εκλεράκια μας. Έτσι, όχι πάρα πολύ, δεν θέλουμε πάρα πολύ, τόσο όσο. Λοιπόν, 200 βαθμούς για 10 λεπτά και μετά κατεβάζουμε 180 βαθμούς για άλλα 20, να δείτε να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Όσο ψήνουμε δεν ανοίγουμε καθόλου το φούρνο, έτσι είναι σημαντικό, και όταν θα ψήσουμε δεν θα τα βγάλετε από το φούρνο. Έτσι θα τα αφήσετε να κρυώσουν μέσα στο φούρνο για να μπορέσουν, για να μην σας κάτσουν. Τα αφήσαμε και ψηθήκανε, τα αφήσαμε και 10 λεπτά, βλέπετε. Θα τα βάλετε σε μια σχαρούλα να κρυώσουν τελείως για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Τα αφήσαμε και κρυώσανε, πάμε να χτυπήσουμε λίγο την κρέμα μας να φρατέψει. Κοιτάξτε τι ωραία η κρεμούλα. Λοιπόν, και αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να τρυπάμε και να γεμίσουμε με την κρέμα μας.
Λοιπόν, καταλαβαίνουμε ότι έχει γεμίσει γιατί βγαίνει από τις υπόλοιπες τρύπες. Πάμε να γεμίσουμε ένα επόμενο. Συνήθως κάνουμε 3 τρύπες για να είμαστε σίγουροι ότι θα γεμίσει. Πάμε να κάνουμε και το τελευταίο βήμα, δηλαδή να τους βάλουμε σοκολάτα από πάνω. Λοιπόν, 325 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος, 100 γραμμάρια κρέμα γάλακτος φουλ λιπαρά, 20 γραμμάρια σπορέλαιο για να γυαλίζει, βάζουμε σε φούρνο μικροκυμάτων ή σε μπεν μαρί, έτσι να λιώσουν, να γίνουν μια ωραία σοκολάτα. Και εφόσον έλειωσε η σοκολάτα μας, το βάζουμε σε ένα μακρόστενο για να μπορούν να χωράνε τα εκλεράκια μας. Το πρώτο είναι έτοιμο. Το κρατάμε λιγάκι να στραγγίξει. Λοιπόν, αυτή ήταν η συνταγή μας. Μπορείτε να τα φτιάξετε όλοι. Είδατε ότι είναι εύκολο, δεν είναι τίποτα δύσκολο. Έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapollavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!